Βρισκόμαστε λίγο έξω από την Καταλωνία, στη στροφή του γαμμένου Πανιζή, που δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο ο ψηλός... Άκου. Που δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο ο ψηλός θέλει να έρθουμε εδώ. Προσπαθούμε μάτια να το μεταπίσουμε, να μην κάνει καμιά νησορροπιά για να έχουμε αμάξι να πάμε στο Μονακό. Περιμένουμε με αγωνία να έρθει, να κάνει τη μαλαγία του για να σηκωθούμε να φύγουμε. Γρήλε, πες κάτι. Τι να πω ρε μαλακά, Όχ. Φίλε, αν πίστευα τώρα θα κάνω το σταυρό μου. Το μαλάκα, το μαλάκα, το μαλάκα. Ηλίθιε. Κάτι χτυπάει εδώ, δεν μ' αρέσει. Αυτά. Νομίζω ότι τη βγάλαμε. Εντάξει.